Έβγαζα και εμένα μία ρε, στο πεδίο της μάχης. Έλα, minigun. Η υπόλοιπη δική μας που είναι? Είναι, γενικά. Το γερανό τον πήραν. Όχι, φοβούνται. Φύγαμε. Smile. Βίντεο. YouTube. Το γερανό τον πάρκανε, ποιο από τον αφήσαμε? Δεν τον παίρνουνε. Γιατί μας διώξαν? Πάρτε τον βρε, το γερανό. Ελεύθερος είναι. Στο λόφο είναι αυτοί ακόμα ρε μάλλον. Ναι ρε. Λέγα τους πετάνε πέτρες. Καφέδες ποιος κάνει είπαμε? Να εδώ. Θα ψήσουμε εδώ μπριζολίτσες. Γιατί αυτοί δεν έρχονται. Βγάλε εδώ. Έτσι. Τάσος Τελόγλου από τη Βαγδάτη για τον Αντένα. Ένας είναι στο ρήγμα εδώ. Πίσω από τον γερανό. Αλέξη, μήπως να βγω να ρίξω κι εγώ λίγο? Έλα να πάρει το μήνυμα μπρος, περίμενε. Που χωρέσαμε την μπαταρία, τώρα δεν ξέρω πώς θα τη βγάλουμε μετά, αλλά υπάρχουν και καταβίδια. Είναι τα παιδιά μου, το ρηγμά. Hello baby. Έλα. Το σπίτι το έχουμε, ναι. Γεια μίσου. Είναι το σπίτι κανένα? Δική μας. Είναι τρεις δικοί μας. Δημήτρη, say hello. Hello. Κάντε την κάμερα. Να ψήσουμε μπριζόλες ρε, άντε ελάτε στο γερανό. Αχα, καλή φάση. Παλιώσαμε και σκορπάμε. Ελάτε κερνάμε μπριζόλες ρε. Να, κάποιοι βαριούνται κιόλας. Δεν μου λες, φωτιά θα ανάψουμε? Αφήστε τους να μπουνε ρε. Αφήστε τους να μπουνε. Τους αφήσαμε αλλά δεν μπαίνουνε. Πείτε ρε. Δεν ρίχνω πειρά. Άντε. Κάτι αυτή τα όπλα είναι. Το πάρεις ρε μαλάκα. Δεν θα έρθουν ποτέ άμα τους κάνεις έτσι. Ο Στέλιος τελικά με εκείνους πήγε. Δεν ξέρω, το Στέλιος ποιος είναι? Ο Κρόσμο. Α, ναι. Ναι, αφού ήρθε για briefing. Εγώ πάνω στην πλήτη σκάλα και να ρίχνω. Όχο. Τι, έρχονται? Όχι, για την πλέτη σκάλα που είπε. Να τη X3. Αν μείνεις από μπίλιας, Έχω. απλωμένος και ρίχνω, έλα πίσω και πάρω τη θέση. Όπως Δημήτρη σχέδι την καταστροφή είσαι. Για να φέρεις την καταστροφή. Για γύρνα να το δούμε. Αυτό δε. Δεν είναι. Beautiful. Γυαλισμένο, ξυρισμένο.